Κουμάγκες, τι κάνετε, όλα καλά. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Craftland Tour Style. Εύχομαι να σας αρέσει το βίντεο. Εδώ δεξιά θα πεταχθεί το Instagram μου, πήγαινε κάντε με όλοι ένα follow και πάμε να πούμε στο παιχνίδι. Λοιπόν, θα πάρουμε το speaker. Έχουμε ανοίξει 2 φορές το shop νομίζω. Τώρα παίρνουμε το τηγάνι για να δίνουμε κόσμο. Λοιπόν, πάμε να βγούμε έξω. Βλέπουμε δεξιά, αριστερά τι γίνεται. Προσέχουμε. Και ο δικός μας είναι φούνο. Είναι φούνο και πεθαίνει τώρα από το πάνω vibes. Λοιπόν, μπαίνουμε στο σπίτι, βγαίνουμε έξω. Βλέπετε γενικά τι κάνουμε. Εδώ τρώμε damage από δεξιά. Αλλά τον βλέπουμε και τρώει ένα κεφάλι. Μπαμ 248 με το woodpecker κάτω. Τάβλα. Έπεσε κάτω. Λοιπόν εδώ πάμε να μπούμε λίγο πιο μέσα στο zone ώστε να χιλάρουμε. Αλλά είναι δύσκολα τα πράγματα γιατί από κάτω μας την μπαίνει ένας τυπάς. Οπότε προσπαθούμε να μπούμε λίγο μέσα. Πατάμε. Μπαπ κεφάλι. Έφυγε. M590 αλλά πεθαίνουμε. Πάμε. Next round. Next round. Λοιπόν, βλέπετε, πάμε να βάλουμε αυτή την πίπα που μεταβόμαστε, ξέρω εγώ τι είναι αυτό. Λοιπόν, το φτιάχνουμε έτσι ώστε να ανέβουμε πάνω στην ταράτσα του σκουτσού εκεί πέρα. Μπαμ, πέσαμε πάνω. Βάζουμε γκλούγολ πίσω, αλλά και βέβαια πρώτα φάμε damage. Βάζουμε super medkit, ώστε αν βγούμε και φάμε damage να μην χρειαστεί να ξαναχυλάρουμε. Βλέπουμε απέναντι, πάμε να βγάλουμε το complex, αλλά είχε βγει, το είχε βγάλει κάποιος άλλος, οπότε δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Βγαίνουμε λίγο σαν παμαία έξω, τρώμε damage πάλι, βάζουμε glucon, heal. Αυτό θα γίνει. Αυτό θα γίνεται, τι να κάνουμε, είμαστε αμές, βγαίνουμε έξω. Μας αρέσει να βγαίνουμε σαν αμαία, αλλά τρώει 2 κεφάλια πάνω τάμπα, παμπούπα και πέφτει κάτω τάβλα. Πέφτει κάτω τάβλα. Λοιπόν εδώ, πάμε να κατέβουμε, επειδή μας πιέζει το zone. Βλέπουμε αριστερά δεξιά, είναι μέσα, τρώει κεφάλι. Τάβλα ο αδερφός και αυτός κάτω. Έφυγες μπροσκή. Εδώ βλέπουμε αριστερά, τρώμε στην υπεριά κανονική. Ακόμη να το χωνέψουμε. Αλλά βγαίνουμε, βάζουμε glucol. Μπαπ, 141 και το win. Win δικό μας. Το win είναι δικό μας, μάγκες. Το win είναι δικό μας. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε πάλι πεταχτήρι. Πεταχτήρι λέγεται τελικά. Αλλά θυμόμαστε ότι έχουμε βάλει από πριν. Οπότε ανεβαίνουμε πάνω, βάζουμε λίγο πίσω για να μην φάμε πάλι κανένα σουτ και κλαίμε. Και βλέπουμε ότι ο τυπάς δεν έχει βγει από εκεί. Δεν έχει βγει. Αλλά βάζουμε λίγο εμείς για καλό και για κακό. Δεν θα βάλουμε λίγο. Πάμε να πετύχουμε ένα σουτ. Μπαπ, κεφάλια, 2 κεφάλια έφυγε. Λοιπόν, παίρνουμε ένα kill, βλέπουμε απέναντι, πάμε να πατήσουμε ένα κεφάλι, αλλά δεν γίνεται. Δεν το πετύχαμε, δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα κάνουμε λίγο joystick εκεί πέρα, βλέπετε ότι κάνουμε λίγο joystick. Κάνουμε λίγο, δεν πειράζει. Πάμε να παίξουμε fight, αλλά κόβουμε λίγο damage εμείς εκεί. 62-62. Και κατεβαίνουμε κάτω επειδή τρώμε press από zones. Πάμε glugon, μπαμπαμπούπα εδώ, down ένας. Πάμε να κάνουμε revive το δικό μας, βάζουμε glugon όταν πέφτουμε, αλλά τρώμε στα υπέρια. Τρώμε τα freeze εδώ πέρα, μας πετάνε τα freeze. Και δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά. Εδώ ανοίγει ένα shortcut που έχω ενεργοποιήσει που είναι πάντα έτσι, αλλά δεν τα χρησιμοποιώ πλέον. Θα πάω να τα βγάλω, το είδα κιόλας στο edit. Και περνάω, σκάμια, μισάρο δεύτερο, σκάτω άλλο, μπαπ, win, δεύτερο, 2 στα 2 win, 2 στα 2 win, 2 στα 2 win, μαγκές, δεν παίζουμε με αυτά, δεν παίζουμε. Λοιπόν, πάμε να ανέβουμε πάλι πάνω στην ταράτσα, βάζουμε το πεταχτήρι, το φτιάχνουμε έτσι όπως πρέπει, αλλά τώρα πάμε λίγο πιο πίσω, Πάμε να βάλουμε μια glugon, αλλά δείτε τι θα γίνει τώρα. Δείτε.
Δείτε τι γίνεται. Παίζουν ξύδο κάτω. Τους γνωστόν όταν παίζουν ξύδο κάτω. Δεν προσέχουν από πίσω τους. Οπότε μπαπ! Το φάγε. Το φάγε το κεφάλι, δεν προσέχει από πίσω. Εγώ το πάω. Τρώει 98, πάω να ρασάρω εγώ. Τρώει ένα 112, σπάω γλουγόν, μπαπ! Μονοκάνει, παπαμπούπα, τέλος. Δεν χαρίζω τίποτα. Αλλά μου έρχεται από πίσω ένας φίλος και με τρώει. Δεν πειράζει. Next round. Λοιπόν, πάμε να ανέβουμε πάλι πάνω στην ταράτσα. Το καλύτερο σημείο είναι πάνω στην ταράτσα, μαγκές. Ανεβαίνουμε στη ταράτσα, σκάμε λίγο damage εδώ, περνάμε λίγο damage, αλλά τρώμε κι εμείς λίγο. Οπότε τρώει ένα 182 με το wood, που ποτέ με μια σφαίρα δεν πεθαίνει, αλλά τρώει αυτός 245 με το wood εκεί πέρα. Μπαμπαμπούφα. Πετάμε λίγα freeze, πετάμε λίγα τι είναι αυτά, δεν ξέρω, τα πρασινάκια που σπάνε τις blue wall. Και εμείς χιλάρουμε τώρα. Αλλά που να ξέραμε ότι θα σπάσουν όλες οι blue wall μαζί και ότι το παιδί από κάτω είναι τρελιάρικο και πετάει βόμβες ο δικός μου. Εγώ το είπα, το παιδί από κάτω είναι τρελιάρικο και τους έκανε σαν τι να ξέρε. Μπαμ! Βόμβα down, κάτω, έφυγες, έλα. Σ' άλλο κόσμο. Εδώ τα μισάρουμε όλα, 50, βλέπετε ότι τώρα δεν πήγε, δεν πάει κεφάλι. Βλέπουμε κάτω ότι υπάρχει μια τύπισσα. Συγγνώμη. Πέφτουμε κάτω και μπαπ! Έφυγε σπίτι, νάνι, ύπνο, πώς το λένε. Φύγε. Σπάμε γκλούγον εδώ, περνάμε ένα shot, αλλά δεν μπαίνει γκλούγον. Δεν μπαίνει γκλούγον και έτσι χάνουμε. Έτσι πεθαίνουμε. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα το 1v1 με τα παιδάκια εδώ που παίζουν zone, ποιος θα αντέξει περισσότερο. Εντάξει, το πήρε ο Kingo, δεν πειράζει. Έχουμε 11 kill, μάγκες. Έχουμε 11 kill και είμαστε δεύτερη θέση. 11 kill και είμαστε δεύτερη θέση. Και τώρα είναι το πρώτο τελευταίο round. Το έκτο round. Πάμε να ανέβουμε πάλι πάνω στην ταράτσα. Ανεβαίνουμε και βάζουμε μπαπ damage εκεί. Πάμε να βάλουμε σκόμπια να τον φάμε και πεθαίνουμε. Λοιπόν, next round ρε φίλε, next round. Πάμε, τελευταίο round, μάγκες, τελευταίο round είναι. Είναι τελευταίο round. Είναι ή δεν είναι τελευταίο round, για πείτε μου. Είναι, έτσι μπράβο. Λοιπόν, εδώ βλέπετε, πάμε να κάνουμε λίγο χαμούλι. Λοιπόν, ανεβαίνει άτομο, ωραία. Παίζουν fight πίσω. Μπαπ 111, 78, 119, down. Αλλά πού να το ξέρα, αυτό που θα γίνει μετά, θα δείτε. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ το game. Μπαίνουμε μέσα και έρχεται ο δεν ξέρω κι εγώ ποιος, ο Kingo, και μας πατάει μπαμπαμπούπα, έλα εντάξει. Έλα μάγκες, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Λοιπόν, εδώ θα πεταχτεί το TikTok και μάγκες, λοιπόν. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe, κουδουνάκι και θα λέμε σε άλλο βίντεο. Τσάου.